Περπατούσα λοιπόν και σκέφτηκα αυτές τις δύο λέξεις, ευγνωμοσύνη και εμπιστοσύνη. Ίσως να έχεις παρατηρήσει και εσύ ότι αυτές οι μέρες και γενικά το τελευταίο διάστημα, εάν παρακολουθείς αυτό το κανάλι, περίπου από εκείνο το βίντεο, το Homo Luminous, αλλά και μετέπειτα η μεγάλη ερώτηση και πιο μετά με τους κραδασμούς και όλα αυτά που κουνιούνται, φτάνουμε σε ένα σημείο όπου τα πάντα έχουν πάρει μία γεωμετρική επιτάχυνση, μία τεράστια επιτάχυνση, πολυεπίπεδα γεγονότα, είτε αυτά έχουν να κάνουν με την υγεία, είτε αυτά έχουν να κάνουν με τους ανθρώπους, είτε αυτά έχουν να κάνουν με την πολιτική και το παγκόσμιο γίγνεσθε, είτε έχουν να κάνουν με την τεχνολογία και την τεχνητή νοημοσύνη, με τα απόρριτα έγγραφα τα οποία γίνονται declassified και είναι διαθέσιμα σιγά σιγά στο ευρύ κοινό. Κάτι περίεργο γίνεται. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος. Κάτι μου λέει ότι δεν ξέρω αν θα προλάβει το 2030. Το να προλάβει, γιατί τι εννοώ, δεν το ξέρω ούτε εγώ ακριβώς. Απλά είναι κάτι το οποίο νομίζω στα επόμενα 1 με 2 χρόνια τώρα κάτι είναι να συμβεί. Κάτι να συμβεί, κάτι το οποίο δεν το περιμένουμε ή ότι δεν είναι από αυτά που περιμένουμε. Οι σκέψεις μου πηγαίνουν, είχα σήμερα το πρωί ένα πολύ περίεργο όνειρο, είδα το δάσκαλό μας το Στάμο το Στίνη, που έχω να τον δω από τότε που φύγε, οπότε δεν ξέρω ακριβώς τι μήνυμα ήθελε να μου μεταφέρει, τέλος πάντων το υποσυνείδητό μου μέσω αυτού της εικόνας τι ήθελε να μου μεταφέρει. Όμως αυτό που σκέφτομαι, θυμάμαι εκείνη την ταινία Μαύρος Πύργος. Σε αυτή την ταινία συνέβαιναν διάφορα πράγματα. Ένα από αυτά, το πιο ανισχυτικό, να το πούμε έτσι, το πιο, δεν ξέρω, είναι ότι οι άλλες δυνάμεις, να το πούμε έτσι, προσπαθούσαν να εισέλθουν στην πραγματικότητα αυτή εδώ. Δηλαδή φαινόταν το πεδίο που εμφανιζόταν κατά περιόδους και προσπαθούσαν να σπάσουν το πεδίο και να μπουν, να περάσουν από τις διαστάσεις ή τέλος πάντων τις πραγματικότητες και να εισέλθουν εδώ. Εκεί λοιπόν, όπως και σε αυτό το παιδικό, το Monsters Inc., με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, όπως και στη Λάμψη, όπως και σε αυτό το κομμάτι, παίρνανε οι κακοί, να το πούμε έτσι, νέα παιδιά που είχαν υψηλή λάμψη, που είχαν αυτή τη φωτεινότητα μέσα και τα βάζανε σε δοκιμασίες, σε τρόμου, πόνου, και τα ουρλιαχτά τους και όλο αυτό το πράγμα δημιουργούσε ήταν σαν τροφή αυτού του πράγματος που προσπαθούσε να γίνει ζημιά για να σπάσουν τα φράγματα ανάμεσα στους κόσμους. Αυτό λοιπόν που παρατηρώ αυτές τις μέρες, και γενικά από τότε που είπα από εκείνο το βίντεο, αλλά και γενικά όλες αυτές τις μέρες και σήμερα ειδικά, αλλά και όλες τις προηγούμενες, σε αυτό το μεταβατικό στάδιο, το οποίο είναι απροσδιόριστα μεταβατικό, δεν μπορούμε με βεβαιότητα να πούμε τι ακριβώς είναι αυτή η μετάβαση και αν είναι καθαρά στη φαντασία μας ή στο υποσυνείδητό μας ή κυριολεκτικά κάτι άλλο συμβαίνει. Οι άνθρωποι βγάζουν τα χειρότερά τους κομμάτια. Τα χειρότερά τους κομμάτια ως προς τον εαυτό, τα χειρότερά τους κομμάτια ως προς αλλήλους, τα χειρότερά τους κομμάτια όσον αφορά τα αντικείμενά τους, τα υπάρχοντά τους. Και το θέμα είναι ότι ο κόσμος μπερδεύεται και νομίζει ότι αυτά τα χειρότερά του κομμάτια, τα χειρότερά της κομμάτια είναι ο ίδιος ο άνθρωπος. Η ψυχή, μιλώντας για τους έμψυχους, γιατί νομίζω λίγο ή πολύ πλέον όλοι καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν και άψυχοι, σε εισαγωγικά και χωρίς εισαγωγικά εκεί έξω. Μιλώντας λοιπόν για τους έμψυχους, αυτούς που φέρουν το σπινθήρα μέσα, η ψυχή είναι καλή, είναι φωτεινή, δεν έχει μαυρίλες, να το πούμε έτσι. Αν θα έχει γύρω-γύρω, έξω από αυτή, όχι μέσα. Θυμάμαι βέβαια ένα κόμικ παιδικό, το Rom νομίζω, όπου παρεπτόντως αν κανείς έχει αυτά τα κόμικ με ενδιαφέρει πάρα πολύ, γιατί το είχα αφήσει σε ένα σημείο που τα φαντάσματα τέλος πάντων είχαν προσπαθήσει και ήταν το σημείο που θα μαυρίζαν τον ήλιο. Αυτό το φως το αγνό, το οποίο προσπαθούσαν να το μαυρίσουν. Κάτι τέτοιο μπορεί να συμβεί ή τέλος πάντων προσπαθεί μια άλλη μεριά, να το πούμε έτσι, να μαυρίσει την ψυχή, τις ψυχές. Οι ψυχές, αν θα μαυρίσουν, που για μένα δεν μπορούν να μαυρίσουν ή τέλος πάντων ίσως προσωρινά, θα μαυρίσουν μόνο απ' έξω.
Δεν γίνεται αυτό το φως εσωτερικά να κάνει μαύρη τρύπα. Θα πρέπει απ' έξω το σκοτάδι να είναι πιο πυκνό από το φως. Όπως είναι η δύναμη μιας μαύρης τρύπας που καταβροχθίζει το φως, πάνε τα φωτόνια, δεν μπορεί να ξεφύγει το φως, πάνε μέσα. Κάτι τέτοιο, μια αντίστροφη κατάσταση, μια αντίθετη δύναμη, όπου θα βγάζει πυκνό σκοτάδι. Έρπουσα, θα μπορούσαμε να πούμε, βάσει αυτών των σκέψεων, τέλος πάντων, και δασκαλιών. Αυτό λοιπόν που δεν καταλαβαίνει ο κόσμος είναι ότι δεν είναι ο ίδιος αυτό το πράγμα. Όλα αυτά τα πράγματα, είτε μιλάμε για συμβιωτικά τα οποία πάνε και κάθονται πάνω στα νευρικά συστήματα και μπερδευόμαστε και δεν ξέρουμε αν είμαστε εμείς ή κάτι άλλο, είτε μιλώντας απλά γήινα, υποσυνείδητα, ότι τρέχουν τα προγράμματα, τα τραύματα και όλα αυτά τα μη λειτουργικά, τα δυσλειτουργικά κομμάτια, τα οποία κάποτε ίσως ήταν χρήσιμα ή νομίζαν ότι ήταν χρήσιμα, εμείς τα προσκαλέσαμε, εμείς τα δημιουργήσαμε, τώρα όμως πια δεν έχουν καμία χρησιμότητα. Όλα αυτά μας μπερδεύουν και νομίζουμε ότι εμείς είμαστε αυτά. Δεν είμαστε αυτά. Δεν είμαστε ούτε τι έχουμε, ούτε τι τραύματα έχουμε, ούτε η συμπεριφορά μας, τίποτα δεν είμαστε από αυτά. Είμαστε κάτι άλλο πολύ βαθύτερο. Κάτι άλλο το οποίο είναι τελείως διαφορετικό. Από το άκτιστο προς την κτήση, για να συμβεί αυτό, όπως και οι ψυχές καθώς έρχονται, ενδύονται στρώματα. Από το άκτιστο λοιπόν, για να εισέλθει κάτι στην κτήση, θα πρέπει και αυτό να αντιθεί με διάφορους μανδύες. Διαφορετικά δεν μπορεί να υπάρχει μέσα στην κτήση. Έτσι λοιπόν η ψυχή, ακόμα και εξωτερικά περιβλήματα, πιο έξω, η προσωπικότητα, τα εγώ και άλλα πράγματα, δεν αποτελούν το είναι σου, το είναι μου, το είναι μας. Σε ένα βαθμό θα μπορούσες να πεις ότι αυτά κάπως συνδέονται και προσπαθούν να επηρεάσουν ή και επηρεάζονται από αυτό. Ειδικά αν έχεις καρμικά κατάλοιπα ή παθογόνα πυρηνικά πρότυπα που λέει και ο δάσκαλος, τότε ένας πολύ μικρότερος μανδύας, πολύ πιο εσωτερικά, εκδηλώνεται προς τα έξω. Το έξω είναι αυτό εδώ τώρα. Αυτό εδώ είναι η πιο εξωτερική στιβάδα, να το πούμε έτσι. Αυτή λοιπόν τη μετάβαση που όλα κραδένονται, όπως είπαμε και τις προάλλες, αυτό που πρέπει να γίνει είναι ότι θα πρέπει να ενθυμηθούμε τι είμαστε, ποιοι είμαστε, ποια είναι η ουσία μας, ή τέλος πάντων μετά από όλες αυτές τις διδασκαλίες, μετά από όλες τις γραφές, μετά από ό,τι συζήτηση έχουμε κάνει και έχουμε δει, έχουμε ακούσει πράγματα, τι είναι η ουσία μας. Είμαι εγώ το τραύμα μου, είμαι εγώ η συμπεριφορά μου, είμαι εγώ τα πιστεύω μου, οι πεποιθήσεις μου. Έχει ενδιαφέρον ο παραλληλισμός με τον υπολογιστή και του Δανέζη με τον ανθρώπινο βιοϋπολογιστή, γιατί λένε αρκετοί ότι ξέρεις κάτι, να μην μας παρουσιάζουμε με μηχανήματα, μα είμαστε μηχανήματα. Και όσο προχωράει το κομμάτι με την τεχνητή νοημοσύνη και την κβαντική επιστήμη, σιγά σιγά, και το ολογραφικό σύμπαν, σιγά σιγά αρχίζουμε όλοι και περισσότερο οι επιστήμονες που έχουν άλλες γνώσεις από εμάς και τίνουνε προς την άποψη ίσως ότι ίσως και εμείς είμαστε κατασκευάσματα. Εξάλλου, από τα πολύ παλαιά χρόνια υπάρχουν όλοι αυτοί οι μύθοι, σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, οι πρωτόπλαστοι όσον αφορά το χριστιανικό πρίσμα, Προμηθέας, αλλά και σε άλλες δασκαλίες υπάρχουν παρόμοιες ιστορίες και με τον Ενλίλ και όλους αυτούς εκεί. Εάν λοιπόν καταλάβουμε και θυμηθούμε ότι δεν είμαστε τίποτα από όλα αυτά, τότε ίσως έχουμε μία ελπίδα σε αυτό το πράγμα το οποίο είτε πάει να τελειώσει, είτε πάμε να... Αρχίσαν από τώρα οι κραυγές. Πάμε να κάνουμε μία μετάβαση σε κάτι άλλο, να θυμηθούμε, να καταλάβουμε ότι επειδή εμείς δεν είμαστε αυτά, δεν χρειάζεται, καταρχάς έτσι και δεν μπορούμε να μεταβούμε στο επόμενο πεδίο, στην επόμενη πίστα, έχοντας όλα αυτά, γιατί αυτά δεν μπορούν να προχωρήσουν εκεί που πάει όλη η κατάσταση. Δεν γίνεται. Οπότε θα πρέπει να τα αφήσουμε πίσω. Είναι σαν ένα πλοίο που κάνει Jetison
Δηλαδή βγάζει, πετάει ό,τι δεν είναι full απαραίτητο ή τέλος πάντων δεν είναι απαραίτητο, το πετάει προκειμένου να μην βυθιστεί και να μπορέσει να πάει εκεί που είναι να πάει. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν, όταν έρχονται οι καθρέφτες μας και πέρα από τις προβολές που και αυτοί και αυτές μας ασκούνε, εμείς βλέπουμε κομμάτια μας μέσα από αυτούς τους καθρέφτες. Καλό θα είναι να σκεφτούμε ότι αυτοί οι καθρέφτες είτε είναι διαστρεβλωτικοί είτε δεν είναι διαστρεβλωτικοί, κάτι μας δείχνουν. Και αυτό το κάτι που μας δείχνουν ή αρκετά από αυτά τα κάτι που μας δείχνουν, ίσως είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει να τα ξεριζώσουμε από μέσα μας και εννοείται θα πονέσει αυτό, γιατί όταν έχεις μεγαλώσει με τέτοιες πεποιθήσεις, όταν έχεις μεγαλώσει με τέτοια προγράμματα, όταν έχεις μεγαλώσει με ένα τέτοιο τρόπο ύπαρξης και αντίληψης της πραγματικότητας, το να το βγάλεις αυτό σημαίνει ότι θα καταρρεύσει το οικοδόμημά σου. Με το που μπαίνεις στη διαδικασία να καταρρεύσει το οικοδόμημά σου, το οποίο έτσι και αλλιώς η ζωή θα στο καταρρύψει κάποια στιγμή, θες δεν θες, μπαίνεις κατευθείαν σε ζώνη ανασφάλειας. Φεύγει η ζώνη ασφάλειας, γιατί το να καταρριφτεί το οικοδόμημα σημαίνει ότι δεν ξέρουμε τίποτα. Δεν ξέρουμε τίποτα από εκεί και ύστερα. Ο εγκέφαλος, ο ερπετικός που έχει τους συναγερμούς και κάνει όλες αυτές τις προσπάθειες να μας προστατεύσει με σωστούς τρόπους ή και με λάθος τρόπους τις περισσότερες φορές, θα βαρέσει κόκκινα. Και γιατί θα βαρέσει κόκκινα? Γιατί θα πέσει το οικοδόμημα και δεν ξέρει κάτι άλλο. Όλα αυτά θα είναι καινούρια. Ακόμα και αν πάει να γίνει αυτή η μετάβαση, πάλι και όλο αυτό καινούριο θα είναι. Θα σου πει: όπα, πού πας, πού πάμε, δεν πάμε πουθενά, εδώ θα κάτσουμε. Γκρεμίζεται το σύμπαν, αλλά δεν πειράζει, εδώ θα κάτσουμε εμείς, γιατί αυτό το γνωρίζουμε, το άλλο δεν το γνωρίζουμε. The devil you know. Άρα, εάν το βάλουμε αυτό στο μυαλό μας, δημιουργήσουμε λοιπόν ένα τέτοιο πρόγραμμα σιγά σιγά, μια τέτοια πεποίθηση, ένα τέτοιο πιστεύω, θα έχουμε πολύ καλύτερες πιθανότητες και δυνατότητες να αφήσουμε πίσω όλα αυτά τα ρούχα τα οποία δεν είναι δικά μας σε αυτή την ιστορία, να μπορέσουμε να τα αφήσουμε πίσω μας για να αναλυφθούμε ή να γίνουμε πιο ανάλαφροι, πιο ανάλαφρες, άντρες, γυναίκες. Γιατί όλα αυτά τα πράγματα είναι πολύ βαριά. Είναι πολύ βαριά και δεν είναι και δικά μας. Και εάν τα βάλουμε κάτω, αν και εσύ κάτσεις και τα βάλεις κάτω και θυμηθείς και σκεφτείς διάφορα πράγματα από το παρελθόν και δικά σου και δικά μου και άλλων, συγκρούσεις, εγώ, παιχνίδια δύναμης και διάφοροι ρόλοι, θα καταλάβεις ότι πρακτικά στη μεγάλη κλίμακα των πραγμάτων τίποτα από όλα αυτά δεν ήταν χρήσιμο. Μόνο κακό έκανε. Το μόνο καλό, σε εισαγωγικά, που έκανε, που δεν ήταν καλό, αλλά το μόνο καλό ας πούμε που έκανε, είναι ότι εκείνο το τραυματισμένο παιδί, εκείνο το τραυματισμένο μέρος του εγώ, της προσωπικότητας, μπόρεσε αυτή η δύναμη κατά κάποιο τρόπο να το προστατεύσει. Πώς να το προστατεύσει? Είτε με τους τσακωμούς, είτε με την επιβολή δύναμης, είτε με την επιβολή εξουσίας, είτε με την υπεροψία και την αλαζονία, γενικά με δονήσεις όχι τόσο καλές, όχι τόσο υψηλές, οι οποίες καταστρέφουν το ότι είναι απέναντι και συγκαλύπτουν ότι θα πρέπει να φωτιστεί. Έτσι λοιπόν, ο εχθρός δεν είναι πολλές φορές ούτε ο απέναντι, ούτε ο ίδιος ο εαυτός. Είναι αυτό το οποίο υπάρχει ενδιάμεσα. Ενδιάμεσα από τον πυρήνα σου και τη συνείδησή σου, την εξωτερική στιβάδα της συνείδησής σου προς τα έξω και προς τα μέσα, είναι αυτό που υπάρχει ανάμεσα σε εσένα και τον άνθρωπο απέναντι και γενικά είναι κάτι το οποίο σε καμία περίπτωση δεν είναι ούτε δικό σου, ούτε δικό μου, ούτε κανενός άλλου. Αυτές είναι δυνάμεις που σχετίζονται με αυτό που ίσως όχι τόσο σωστά, αλλά με αυτή την ποιητική αδεία χρησιμοποιούμε ως εντροπία και φαίνεται, για να έρθουμε πίσω και στο μαύρο πύργο, η αίσθηση και αυτή η εντύπωση, ίσως ανάγνωση, δεν μπορούμε να το πούμε με βεβαιότητα, ότι αυτές οι έξωδιαστατικές καταστάσεις εκτός δημιουργίας, αλλά όχι υπό την καλή και θετική έννοια του άκτιστου και του άκτιστου φωτός, αλλά κάτι άλλο, ότι προσπαθούν μέσω ημών να βγουν στην πραγματικότητα. Σε αυτή την πραγματικότητα η οποία καταρρέει σχεδόν σε όλα τα επίπεδα.
Δεν χρειάζεται να κοιτάξουμε μακριά. Μπορούμε απλά να δούμε τι γίνεται στις εργασίες μας. Τα έχει παίξει ο κόσμος. Τι γίνεται έξω, στο δρόμο. Χτες, αυτό δεν το έχω ξανασυναντήσει. Είμαι στο αυτοκίνητο. Βιάζομαι κι εγώ, βιαζόμαστε όλοι. Έχει κολλήσει όλος ο δρόμος. Για όποιο λόγο. Από πίσω είναι ένα ασθενοφόρο το οποίο ουρλιάζει. Και προφανώς δεν μπορεί να περάσει γιατί είναι όλα κολλημένα. Και πίσω από εμένα είναι ένα άλλο αυτοκίνητο με ένα τύπο ο οποίος κυριολεκτικά ουρλιάζει. Ουρλιάζει. Δηλαδή κλείνει και το παράθυρο και αρχίζει και ουρλιάζει. Και βρίζει και βλαστημάει για αυτή την κίνηση και για αυτή την κατάσταση που βιώνουμε κάθε μέρα και όχι πάλι και κόρνες. Μιλάμε, ο τύπος το χάσε. Το χάσε. Πόσοι από εμάς είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο και μπορεί να φωνάζουμε για διάφορους λόγους. Φαίνεται λοιπόν ότι όλο αυτό το πράγμα το οποίο βιώνουμε είναι ένας προθάλαμος για να συμβούν δύο πράγματα. Το ένα πράγμα είναι για να πετάξουμε από πάνω μας όλα αυτά τα πράγματα τα οποία δεν είμαστε εμείς, δεν είναι δικά μας, άσχετα αν κάθονται πάνω μας, και αυτό το ρούχο δεν είμαι εγώ, το φοράω όμως. Και σκισμένο να είναι η μάνα. Είδες τα ερωτευμένα φωτόνια και αυτές οι περιοχές του εγκεφάλου μέσα στη μητέρα. Αυτά τα λέγαμε τώρα στις νευροεπιστήμες, σε αυτό το μοναδικό εκπαιδευτικό από την Wowing. Πώς γίνεται στην άλλη άκρη του κόσμου ο γονέας να είναι συνδεδεμένος με κάποιο τρόπο με τον γόνο και όταν κάτι δεν πάει καλά να το νιώθει και να παίρνει ένα τηλέφωνο, ας πούμε. Ή να νιώθει ότι κάτι συμβαίνει. Κάπως να αντιλαμβάνεται την δόνηση, την ενέργεια, ή τέλος πάντων να μην του είναι, να μην της είναι γνώριμη και να βγαίνει η τάση να πάρει ένα τηλέφωνο, χωρίς να ξέρει το γιατί. Λέγαμε λοιπόν ότι ο σκοπός είναι να δημιουργηθούν τέτοιες συνθήκες ώστε να μπορέσουμε να αποτινάξουμε από πάνω μας όλα αυτά τα οποία δεν είναι δικά μας και κυριολεκτικά να ξεγυμνοθούμε, και πάνω στη γύμνια βγαίνει και η ευαλωτότητα, αλλά και μετά την ευαλωτότητα είναι το άφθαρτο. Να κάνουμε αυτές τις διαδικασίες για να μπορέσουμε εκεί που είναι να πάμε και ταυτόχρονα σε μια ίστατη προσπάθεια να κρατηθούμε σε αυτό το πεδίο. Εκεί τώρα μας πάει προς το χρονικό της αιχμαλωσίας της αναγνώστου το βιβλίο και συναφείς σκέψεις και διδασκαλίες για να μπορέσουν να μας κρατήσουν εδώ, σε αυτό εδώ το πεδίο. Αν μου πεις τώρα, μπορεί να ανοίξουμε τα μάτια μας και όλο αυτό εδώ το έργο να τελειώσει και να ήμασταν σε κάποια μηχανήματα VR και να φύγουμε όπως είμαστε όλοι, να πάμε σε καμιά άλλη παραλία, να πάμε να πιούμε κάνα καφέ, κάνα τσάι και να κάνουμε ό,τι είναι να κάνουμε. Δεν το ξέρουμε αυτό. Μέχρι τότε λοιπόν, αφού δεν το ξέρουμε, αλλά και έτσι να είναι, δεν είμαστε εκεί, είμαστε εδώ πέρα, ταυτισμένοι με αυτό εδώ το σαρκείο και με το υλικό πεδίο, θα πρέπει να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και όσο περισσότερο γίνεται να διευρύνουμε αυτό το φάσμα, το αντιληπτικό, να δουλεύουμε πάνω στην αυτογνωσία και την προσωπική ανάπτυξη, γιατί εφόσον όπως μέσα έτσι και έξω, όπως πάνω έτσι και κάτω, γνωρίζοντας τον εαυτό, γνωρίζουμε τη δημιουργία. Και γνωρίζοντας τη δημιουργία, γνωρίζουμε τον εαυτό. Αρκεί να μπορούμε να δούμε, σαν το προηγούμενο βίντεο. Το να κοιτάς είναι τελείως διαφορετικό από το να βλέπεις. Αυτό το βίντεο θεωρώ ότι μας βοηθάει σε όποια εποχή και αν βρισκόμαστε να το δούμε. Το 25, το 30, ακόμα υπάρχει αυτό εδώ, ευρύτερα. Διότι θεωρώ ότι έχει και συνειδητά αλλά και υποσυνείδητα έχω βάλει αρκετά μηνύματα, αρκετούς σπόρους, καλούς σπόρους, αρκετές ενδοβολές, όπου θεωρώ ότι θα δουλέψουν θετικά, θα χρειαστούν σε κάποιους από εμάς παραπάνω χρόνο, σε άλλους λιγότερο, αλλά θα δημιουργήσουν κάποιους καλούς ιούς για να μπορέσουν να μεγαλώσουν και να καθαρίσουν μερικά από αυτά τα καρκινικά προγράμματα, μερικά από αυτά τα προγράμματα τα οποία κάνουν κακό και σε εμάς και στους γύρω μας και στην ύπαρξη ευρύτερα. Το κακό δεν μπορεί να επιβιώσει εκεί που υπάρχει καλό. Το μίσος δεν μπορεί να συνυπάρχει με την αγάπη. Σε έναν άνθρωπο δεν μπορείς ταυτόχρονα εκείνη τη στιγμή
και να μισείς και να αγαπάς και να φοβάσαι και να αγαπάς. Δεν γίνεται. Είσαι γελασμένος, είσαι γελασμένη αν νομίζεις ότι αγαπάς φοβούμενος. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ή θα αγαπάς και θα είσαι σε αυτές τις δονήσεις και σε αυτές τις σφαίρες, είτε θα φοβάσαι με ότι αυτό συνεπάγεται. Δεν γίνονται αυτά τα δύο. Είναι σαν να μου λες ότι ξέρεις κάτι. Είναι σκοτάδι και έχω και αναπτήρα, έχω και φως και ταυτόχρονα υπάρχει και το σκοτάδι και το φως. Δεν γίνεται. Όπου υπάρχει φως δεν μπορεί να υπάρχει σκοτάδι. Και αυτό λειτουργεί σε όλα τα αντιληπτικά επίπεδα. Μέρες λοιπόν που είναι άγιες, αγία, γεία, θα πρότεινα ο κάθε ένας και η κάθε μία, ανάλογα με το τι πιστεύει και ποιον και ποιους και προς τα πού πιστεύει, να αξιοποιήσει τις γραφές της όποιας θρησκείας, παράδοσης ή διδασκαλίας. Άρα, για παράδειγμα, είναι μια πολύ καλή περίοδος να απαγγείλουμε ορφικούς ύμνους για όσους ασχολούνται με αυτό το κομμάτι της ελληνικής κοσμοθέασης. Αυτοί που είναι σε άλλες μεριές, ινδουιστικές, βουδικές, να κάνουν και αυτοί αυτά που είναι να κάνουν, και οι υπόλοιποι που είναι με το χριστιανικό πρίσμα, είτε μιλάμε για εσωτερικό χριστιανισμό, είτε για τον ευρέως γνωστό χριστιανισμό. Καλό θα είναι κάτι το οποίο εγώ το κάνω και γενικά βοηθάει, και για μένα μέχρι να φτάσουμε σε ένα σημείο να μπορούμε να προσεγγίσουμε ή να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε ποιο είναι το φως και ποιο είναι το λάθος φως, το οποίο είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο από μόνο του, με τα τωρινά δεδομένα, με όσα ξέρουμε ή με όσα νομίζουμε ότι ξέρουμε, εισπνοή Κύριε Ιησού Χριστέ, εκπνοή ελέησόν με, είναι από τα πιο ισχυρά εργαλεία, τα πιο καθαρά, τα οποία μπορούμε να εφαρμόσουμε. Χωρίς να θέλω να προσελκύσω κανέναν, από την εμπειρία μου ως σήμερα τώρα που μιλάμε, αυτή εδώ τη στιγμή, αυτός εδώ εαυτός, τόσα ξέρει, τόσα λέει, θεωρώ ότι είναι ό,τι πιο ισχυρό και ασφαλές μπορούμε να αξιοποιήσουμε από όλες αυτές τις διδασκαλίες που μας έχουν παραδοθεί. Να προσπαθήσουμε να σταυρώνουμε ό,τι δεν είναι δικό μας και να προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε αυτή τη χριστική συνειδητότητα. Αυτό το αγαπάτε αλλήλους, αλλά δεν μπορείς να αγαπείς άλλον εάν δεν αγαπάς πρώτα τον εαυτό σου. Γι' αυτό είναι επιτακτική ανάγκη σε όλη την ανθρωπότητα, για όλη την ανθρωπότητα. Ήδη έχουμε καθυστερήσει. Θα έπρεπε όλοι, μα όλοι και όλες, να ασχολιόμαστε με τον εαυτό, όχι εγωιστικά, με την αυτογνωσία, με την προσωπική ανάπτυξη, με το γνώθις αυτόν και με το να βελτιώνουμε συνεχώς τον εαυτό μας. Και όταν λέμε βελτιώνω, δεν εννοώ μαθαίνω 15 γλώσσες ή 15 γλώσσες προγραμματισμού ή αποκτώ υλικά αγαθά ή μαθαίνω πράγματα. Η πραγματική αυτοβελτίωση έχει να κάνει με τη σμήλευση της ψυχής, με τη σμήλευση του πνεύματος και με την καθαρότητα του είναι. Έχει να κάνει με την καθαρή δημιουργία, να παίρνεις μέρος του άκτιστου που φέρεις μέσα σου, μέσα από τους μανδύες, και να το αξιοποιείς όπως επιήθηκες για να επιήσεις και εσύ, να φέρεις, να επεκτείνεις τη δημιουργία, μέσω όμως του φωτός, αυτού του φωτός τέλος πάντων που εννοούμε σαν καλό. Διότι δυστυχώς χάνονται πάρα πολλά πράγματα, καθυστερούμε, χάνονται σχέσεις, χάνονται εμπειρίες, χάνονται τόσα πράγματα. Γιατί δεν έχουμε δουλέψει αυτογνωσιακά, δεν ξέρουμε τι μας γίνεται, πολλοί από εμάς, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, αντί να ζούμε την εμπειρία και να παίρνουμε αυτό το NPIR, αυτό το εσωτερικό PIR, και να το μετατρέπουμε σε συνείδηση αλλά και απόλαυση και χαρά, αυτό που κάνουμε είναι να δημιουργούμε συνέχεια τριβές και προστριβές και προστριβές, βλέποντας φαντάσματα, βλέποντας προβολές και λαμβάνοντας προβολές από καθρέφτες, οι οποίοι άλλοι είναι σπασμένοι, άλλοι είναι καθαροί, άλλοι δεν ξέρω κι εγώ τι είναι, και απλά χάνουμε ζωή. Χάνουμε ζωή, εμποτίζουμε με μαύρη ενέργεια την ύπαρξη και τον εαυτό και την ύπαρξη, ανοίγουμε πύλες να εισέρχονται πράγματα τα οποία δεν είναι για να εισέρχονται εδώ πέρα, και γενικά να χάνουμε ένα πολύ μεγάλο μέρος από αυτό το νόημα της ζωής, όποιο κι αν είναι αυτό τελικά. Καλή Ανάσταση λοιπόν, καλή ανάταση πνεύματος, με υγεία, με δύναμη, με ισχύ, με αγάπη, με σοφία και διάκριση, με εμπιστοσύνη και ευγνωμοσύνη. Και η ευγνωμοσύνη είναι η μεγάλη υπερδύναμη όταν μπορούμε να την ασκούμε στις μεγαλύτερες μας δυσκολίες. Η ευγνωμοσύνη φτάνει στο μέγιστο δυναμικό της και εκεί ξεκινούν τα θαύματα, όταν μπορούμε να την ασκούμε
στις μεγαλύτερες δυσκολίες που βιώνουμε. Θυμήσου το. Όσο περίεργο και όσο αδύνατο κι αν σου φαίνεται και παράλογο, θυμήσου το.